Γύρος χοιρινός ή κοτόπουλος, σπιτικός με πίτα ή τορτίγια. Ποιος μπορεί να αντισταθεί σε ένα σάντουιτς με πίτα γύρο, πιτόγυρο όπως λέγεται πολύ εύστοχα στη Θεσσαλονίκη? Τώρα σε μόνο μισή ώρα έχετε το πιο νόστιμο γύρο και φτιάξτε το στα παιδιά σας εύκολα, γρήγορα και οικονομικά. Παίρνουμε κρέας χοιρινό από λαιμό. Αν θέλετε να είναι πιο ψαχνός ή για τους πιο μερακλείδες, πάρτε ανάμεικτο, βάλτε και λίγη πανσέτα και ζητήστε από τον κρεοπόλη σας να το κόψει σε λωρίδες λεπτές. Όλοι δέχονται. Ή πάρτε λεπτές φέτες κρέας και κόψτε το εσείς. Αν θέλετε να κάνετε γύρο από κοτόπουλο, ζητήστε φιλέτο από στήθος και μπούτι, χωρίς κόκαλο φυσικά. Και κόψτε το και εκείνο σε μικρές λωρίδες. Η μαρινάδα είναι ίδια και στα δύο. Φυσικά όλη η παστοριά, όλα τα μυστικά είναι στη μαρινάδα. Δώστε βάση και ξεκινάμε. Σε ένα μπολ βάζουμε μισή κούπα ελαιόλαδο, μια κουταλιά της σούπας μιλόξιδο, μια κουταλιά αλάτι, μια κουταλιά ρίγανη και το πιο χαρακτηριστικό που δίνει αυτή τη γεύση στο γύρο είναι το μπαχαρικό σουμάκ, μια κουταλιά. Μια κουταλιά μπούκοβο και μια κουταλιά μουστάρδα που βρήκα εγώ με μέλι, ή αν θέλετε μια κοινή μουστάρδα και λίγο ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. Δίνει εξαιρετική γεύση στο χοιρινό και στο κοτόπουλο. Ένα κοφτό κουταλάκι μαύρο πιπέρι και λίγο από το αρωματικό λάδι που έχουμε μέσα τα σκορδάκια μας και μία σκελίδα σκόρδο ψιλοκομμένη. Ανακατεύουμε καλά ώστε να ομογενοποιηθεί η μαρινάδα μας. Περιχύνουμε με αυτήν τα κομμάτια μας και βάζουμε 2 κουταλιές της σούπας ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Περίπου 1 μέτριο κρεμμύδι είναι αυτό. Και κάνουμε ένα μικρό μασάζ να πάει παντού, γύρω γύρω από κάθε κομματάκι η υπέροχη αυτή μαρινάδα. Σκεπάζουμε το μπολ με μεμβράνη και αφήνουμε στο ψυγείο για 12 ώρες τουλάχιστον και μία μέρα ακόμη καλύτερα. Συνήθως κάνουμε από βραδύ στη μαρινάδα και την επόμενη μέρα βάζουμε τα κομμάτια μας πάνω σε σχάρα και ένα ταψί από κάτω με νεράκι ή σε λαδόκολλα. Αυτή τη φορά θα επιλέξω λαδόκολλα. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο τους 200 βαθμούς ή πάνω στο γκριλ για λιγότερο από μισή ώρα αν θα το βάλετε ψηλά στο γκριλ. Περίπου στο 1/4 ανακατεύουμε λίγο έτσι για να ψηθούν και από την άλλη πλευρά. Συνολικός χρόνος ψησίματος για τον χοιρινό γύρο γύρω στα 30 λεπτά και για τον γύρο κοτόπουλου το πολύ 15 λεπτά. Παίρνουμε αραβικές πιτούλες, τις λαδώνουμε ελαφρά, βάζουμε και λίγη ρίγανη. Τις ζεσταίνουμε στο φούρνο στους 160 βαθμούς, όχι παραπάνω, 4-5 λεπτά και βάζουμε σως γιαουρτιού, φέτες ντομάτας, φετούλες από κρεμμύδι, ψιλοκομμένο, από το φρεσκοψημένο τραγανό γύρο που φτιάξαμε, μουστάρδα, πατατούλες τραγανές σπιτικές που τηγανίσαμε μέχρι να ετοιμαστεί ο γύρος και καλή απόλαυση! Επίσης ο γύρος είναι υπέροχος και με τορτίγες που βρίσκουμε σε διάφορα μαγαζιά, έτσι delicatessens, κάτι special μαγαζιά γειτονικά ή και σε σούπερ μάρκετ και βάζουμε ό,τι θέλουμε. Κλείνουμε σε φακελάκι και απολαμβάνουμε με μια κρύα μπύρα.